Λοιπόν, καλησπέρα σας. Σήμερα θα μνημονεύσουμε τον παππού μας τον Ισίωδο, ο οποίος μας έχει αφήσει ωραία και σπουδαία πράγματα σαν παρακαταθήκη. Λίγο πιο δυνατά αφήνει, λίγο. Μάλιστα. Ο πατέρας του Ισιώδου, Δίος, καταγόταν από την Κίνη της Αιωλίδος, στη Μικρά Ασία, όπου ζούσε από την αυσιπλοεία. Μετέπειτα, για βιοποριστικούς λόγους κυρίως, πήγε στην Άσκρα της Βιωτίας, όπου γεννήθηκε ο Ισίωδος και ο αδελφός του Πέρσης. Υπολογίζεται ότι έζησε τον 8ο αιώνα προχριστιανικής χρονολόγησης. Όταν πέθανε χωρίς να αφήσει διαθήκη ο πατέρας του Ισιώδου, αναγκάστηκε να καταφύγει στα δικαστήρια, διότι η διανομή που έκανε ο αδελφός του στη μικρή περιουσία του πατέρα τους τον αδικούσε. Αλλά φρόντισε ο Πέρσης, δωροδόκησε τους δικαστές για να βγάλουν άδικη για τον Ισίωδο απόφαση. Όταν αργότερα ο Πέρσης σπατάλησε όλη την περιουσία, ζήτησε βοήθεια από τον Ισίωδο, ο οποίος του έστειλε το περίφημο έργο του «Έργα και ημέρα». Ο Ισίωδος λέει στη Θεογονία πως η ποιητική του έμπνευση του ήρθε στον Ελικόνα, όπου έβοσκε τα πρόβατα του πατέρα του. Στον Ελικόνα υπήρχε ιερό το Μουσόν και του Διός Ελικονίου. Οι Μούσες του έδωσαν ένα κλαδί δάφνης, τον εφοδίασαν με το ποιητικό χάρισμα και του έδωσαν τη διαταγή να υμνήσει τους θεούς. Η παράδοση λέει για τον Ισίωδο πως όταν νίκησε σε ποιητικό αγώνα στη Χαλκίδα, αφιέρωσε το χάλκινο τρίποδα του βραβείου του στις Ελικονιάδες Μούσες. Πήρε από τους δελφούς χρησμό ότι θα έπρεπε να φυλάγεται από το άλσος του Νέμιου Δία, διότι είναι γραφτό να πεθάνει εκεί. Ο Ισίωδος νόμισε ότι ο χρησμός υπονοούσε την Εμαία και έτσι απέφυγε να πάει στην Πελοπόννησο και πήγε στην Ινόη της Λοκρίδας, όπου όμως υπήρχε ιερό του Νεμίου Διός. Εκεί τον φιλοξένησε ο Φυγέας και σκοτώθηκε από τα παιδιά του Αφιφάνη και Γανίκτορα, γιατί είπαν ότι τους διέφθειρε την αδελφή, κάτι που ήταν μία βάσιμη υποψία. Το σώμα του Ισιώδου το πέταξαν στη θάλασσα, στην περιοχή μεταξύ Λοκρίδας και Εύβοιας. Αλλά ύστερα από 3 ημέρες, ένα κοπάδι δελφινιών μετέφεραν το σώμα του στην ξηρά, την ώρα που σε εκείνο το μέρος γινόταν μια εορτή. Αμέσως γνώρισαν το πτώμα του ποιητή και το έδαψαν με τιμές στην Εμαία της Ινόης. Οι φωνιάδες του φοβήθηκαν την αγανάκτηση των Λοκρών και μπαίνοντας σε ένα πλοίο προσπάθησαν να φύγουν για την Κρήτη. Στο πέλαγος όμως ένας κεραυνός τους σκότωσε κατά τη διάρκεια θάλασσοταραχής. Μία άλλη εκδοχή λέει ότι τους έριξαν στη θάλασσα οι Λοκροί. Οι ορχομένοι αργότερα πήραν τα οστά του Ισιώδου και τα έθαψαν στον τόπο τους. Με αφορμή αυτό, ο Πίνδαρος έγραψε για τον Ισίωδο: «Χαίρε Ισίωδε, 2 φορές έφηβος ήσου και 2 φορές απέθανες κατέχοντας σοφία». «16 στο σύνολο είναι τα έργα του Ισιώδου. 3 όμως είναι τα πιο γνωστά. Το «Έργα και ημέρα», όπου ο Ισίωδος κάνει λόγο για τα ηθικά διδάγματα
που πρέπει να ακολουθούν οι άνθρωποι. Επίσης, δίνει συμβουλές στους αγρότες για την καλλιέργεια της γης. Η θεογονία, το οποίο αναφέρεται στις τοπικές λατρείες των θεών και στην απαρχή του κόσμου. Ασπής, όπου γίνεται ο λόγος για τη μονομαχία του Ηρακλή και του Κύκνου, γιου του Άρεος. Στη θεογονία ο Ησίωδος προβληματίζει για την τάξη που διέπει τον κόσμο, για τη λειτουργία του θεϊκού χώρου, αλλά ταυτόχρονα η ποίησή του διδάσκει. Γι' αυτό θεωρείται πατέρας του διδακτικού έπους. Ο χαρακτηρισμός αυτός δικαιολογείται από όσα με τρόπο έμεσο δίνονται στη θεογονία και με τρόπο άμεσο στο έργο του «Έργα και ημέρα». Το προήμιο της θεογονίας, ειδικά οι πρώτοι 36 στίχοι, συνιστά το πρώτο ανεπτυγμένο προσωπικό πορτρέτο ενός καλλιτέχνη στην ιστορία της ευρωπαϊκής λογοτεχνίας και υπήρξε αντικείμενο μίμησης από τους μεταγενέστερους περισσότερο από κάθε άλλο χωρίο της Ησιώδιας δημιουργίας. Ο Ησίωδος ξεκινά το προήμιό του κάνοντας μια εκτενέστατη αναφορά στις μούσες. Σχεδόν παραπάνω από το 1/10 του ποίηματός του πραγματεύεται τις μούσες. Όπως είναι κοινώς αποδεκτό, αλλά και όπως γνωρίζουμε από όλους τους επικούς ποιητές και κάποιους φιλοσόφους, οι μούσες είναι κόρες του Διός και της μνημοσύνης. Η τιτανίδα θεά μνημοσύνη, όπως μαρτυρεί και το όνομά της, αποτελεί τη μνήμη. Στους στίχους 36-37 της Θεογονίας, ο Ησίωδος λέει ότι πρέπει να ξεκινήσει από τις μούσες που υμνούν και τέρπνουν τον Δία, τον Πατέρα, τον Μέγα Νου στον Όλυμπο. Ο Ζεύς δηλαδή αποτελεί το Μέγα Νου, την νόηση, ο οποίος σμίγοντας με τη μνήμη γεννά τις μούσες, οι οποίες, από ό,τι φαίνεται εδώ, γνωρίζουν από τη μητέρα τους μνημοσύνη, πράγματα τα οποία αυτή έμαθε από τη μητέρα της Γαία και πράγματα που έμαθαν από τον πατέρα τους Ζήνα, τα οποία προφανώς αφορούν το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον της δημιουργίας. Η μνήμη δηλαδή ενώνεται με τη σκέψη παύλα νόηση και προκύπτουν 9 θεϊκά όντα, τα οποία κατέχουν τον τέλειο λόγο και δύνανται να συμβουλέψουν παύλα καθοδηγήσουν όσους ορθώς τις επικαλούνται, για να δώσουν τη γνώση, η οποία αποτελεί ανάμνησης. Στους στίχους 24 με 28 της Θεογονίας, οι μούσες φαίνεται να λένε στον Ησίωδο ότι είναι ποιμένες άγραυλοι, ποιμένες των αγρών δηλαδή, οι οποίες γνωρίζουν και λένε ψέματα πολλά, με την πραγματικότητα όμοια, μα σαν θέλουν ψέλνουν και αλήθειες. Εδώ οι μούσες προειδοποιούν και διδάσκουν τον Ησίωδο, αλλά και ο Ησίωδος γράφοντας προειδοποιεί και διδάσκει τους αναγνώστες ότι η μνήμη μπορεί να επηρεαστεί από τη σκέψη και η πραγματικότητα να σκεπαστεί από πολλά ψέματα, τα οποία όμως πολλά και διαδοχικά ψέματα μπορεί να οδηγήσουν μέσω της αναζήτησης στην έβρεση της αλήθειας και στην αποκάλυψη της πραγματικότητας μέσω της γνώσης. Με άλλα λόγια, η πραγματικότητα που μπορεί να βιώνει κάποιος κατά το βίο του μπορεί να είναι σκόπιμα κρυμμένη με πολλά ψέματα και ο άνθρωπος να πλανάται αδυνατώντας να φτάσει στη γνώση της πραγματικότητας. Ο άνθρωπος που δεν ερευνά και δεν αναζητεί,
απλώς μετέχει της πραγματικότητας, χωρίς να μπορεί να αποτινάξει τα ψέματα. Ενώ ο άνθρωπος που ερευνά και αναζητεί, βρίσκει μέσα από τα ψέματα την αλήθεια. Χέρι γνώσης και μπορεί όχι μόνο να μετέχει του γίγνεσθε, αλλά και να επηρεάζει το γίγνεσθε της πραγματικότητας. Συμπεραίνουμε λοιπόν ότι η γνώση αποτελεί ένα πολύ σοβαρό θέμα και ότι ιδανικά αυτός που την κατέχει θα πρέπει να είναι κατά τον βίο του καθαρός σωματικά, ψυχικά και νοητικά. Διότι διαφορετικά μπορεί να αποβεί μοιραίος για τον κόσμο που ζει στην άγνοια και δεν ερευνά και να τον επηρεάσει αρνητικά. Εκείνος που ξέρει πώς, πότε και γιατί να χρησιμοποιήσει τη γνώση για το κοινό καλό αποκαλείται μύστης. Ενώ αυτός που θέλει να βλάψει και να διαχειρίζεται τους δεσμότες, λαοπλάνους. Ή τι μεν πρώτη στα χάος γένετο, μας λέει ο Ησίωρος στη Θεογονία στο στίχο 116. Χάος σημαίνει χάσμα, σημαίνει απίθμενος χώρος που χάσκει. Όχι κενό, αλλά χώρος που μέσα του δύναται να δημιουργούνται και να συνυπάρχουν τα στοιχεία μεταξύ τους. Το χάος, μας λέει ο Ησίωρος, γεννιέται. Εδώ, σύμφωνα με την ορθική παράδοση, μπορούμε να υποθέσουμε ότι προϋπήρξε ο κοσμικός θεϊκός νους και παράλληλα με το χάος μέσα στο χωροχρόνο η γέννηση και η διάσπαση του κοσμογονικού οού, η οποία έδωσε στο χάος την πληροφορία για δημιουργία κόσμου και ζωής. Στους στίχους 117-118 της Θεογονίας η γη αποκαλείται ευρύστερνος λόγω της μεγάλης ζωής που μπορεί να φιλοξενήσει, ενώ επίσης αποτελεί και σταθερή έδρα των αθανάτων θεών. Με τον όρο γαία ο Ησίωρος εννοεί τη συμπαντική μάνα γη, δηλαδή κάθε γη που υπάρχει και μπορεί να φιλοξενήσει ζωή μέσα στο ατελείωτο σύμπαν, καθώς στο μεγαλύτερο μέρος του υπόλοιπου ποίηματός του φαίνεται να χρησιμοποιεί σκόπιμα τον όρο χθόν. Έπειτα τα τάρταρα παρουσιάζονται ως τα θεμέλια της γέας, ένας τόπος δηλαδή συνεχής ταραχής από το ρήμα ταράσου. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι αποτελούν τον εσωτερικό πυρήνα της γης. Με τη σειρά του έρωτας αποτελεί τον συνδετικό λόγο των όντων, αλλά και την έλξη που φέρνει την περαιτέρω δημιουργία στο σύμπαν και εν τέλει την τάξη στο χάος. Στους στίχους 123-124 βρίσκουμε το πρώτο θεϊκό ζεύγος, τον έρευο και τη νύχτα, που έγιναν από το χάος και περιγράφουν το βαθύ σκοτάδι. Εδώ πρέπει να πούμε ότι το βαθύ μαύρο είναι ένα χρώμα το οποίο περιέχει όλα τα χρώματα μέσα του. Αυτό είναι κυρίως γνωστό στη ζωγραφική. Από αυτό το ζεύγος θα προκύψουν ο Αιθήρ και η ημέρα. Από την άλλη, η γη πρώτα απ' όλα θα γεννήσει τον αστερέοντα ουρανό, δηλαδή τον ουρανό και τα αστέρια, ο οποίος στο στίχο 128 παρουσιάζεται και αυτός ως έδρα των θεών. Έτσι οι θεοί ξέρουμε ότι άρχουν και εκτός της γης. Αυτό που σήμερα λέμε συμπαντικοί θεοί. Βλέπουμε λοιπόν ότι η ημέρα γεννιέται από τη νύχτα. Επομένως, έπεται της νύχτας. Και αυτό αποτελεί ένδειξη προόδου προς τη μορφοποίηση του κόσμου. Προκύπτει όμως και ο Αιθήρ
από το ρήμα έθο, που σημαίνει καίο, ανάβου, ο οποίος αποτελεί ένα από τα 5 στοιχεία και για τους Πυθαγόριους είναι η θεϊκή ουσία που υπάρχει στην ψυχή των πλανητών, στους θεούς και στις αποστάσεις μεταξύ των πλανητών, σε όλο το διάστημα. Με τη γέννηση όμως της ημέρας, του αιθέρος και του αστερέοντος ουρανού, έχουμε και την εφεύρεση του χρόνου έτσι όπως τη γνωρίζει ο άνθρωπος. Με τις κινήσεις των αστεριών, του ουρανού και της γης, που είναι μακρινοί πλανήτες και ήλιοι. Εφόσον η γη δημιουργεί τα όρη, τα φαράγγια, το πέλαγος και τον πόντο, έχει προκύψει και η θεϊκή πεμπτουσία στη δημιουργία. Ξεκινώντας από τη γη στον έρωτα, που αποτελεί το πυρ, στον αιθύρ και έπειτα στο πέλαγος με το είδωρ, αλλά και τα όρη τα ψηλά με την ατμόσφαιρα να περιγράφει τον αέρα. Έτσι λοιπόν έχουμε μια σαφή εικόνα της δημιουργίας και της συνεχής εξέλιξής της. Κλείνοντας λοιπόν, μπορούμε να αντιληφθούμε για άλλη μία φορά πόσο επίκαιροι είναι οι πρόγονοί μας, οι αρχαίοι Έλληνες, οι οποίοι δεν ήταν υποστηρικτές της συντέλειας του κόσμου, αλλά της συνεχής ύπαρξης και εξέλιξής του, όπως ακριβώς συμβαίνει και στη σύγχρονη επιστήμη, αφού η ζωή δεν δύναται να φανιστεί για πάντα, δεδομένου ότι πάντα από το χάος θα έρχεται νέα ζωή στο πολυσύμπαν, η οποία θα ακολουθεί την εξέλιξη, θα φθήνει και θα επανεμφανίζεται. Σας ευχαριστώ.